Σκόνη άνω-κάτω. Παιχνίδι τρεξίματος αντοχής. Τα παιδιά χωρίζονται σε δύο ομάδες και στέκονται αντιμέτωπες στις δύο τελικές γραμμές του γηπέδου. Μέσα στο γήπεδο βρίσκονται αραιωμένοι στο χώρο 10 κόνοι όρθιοι και 10 πεσμένοι. Με το σύνθημα, οι παίκτες της μίας ομάδας σηκώνουν τους πεσμένους κόνους και της άλλης ομάδας ρίχνουν τους όρθιους. Στην αρχή με το χέρι, μετά μπορούμε να δοκιμάσουμε και με το πόδι. Το παιχνίδι συνεχίζεται μέχρι ο εκπαιδευτικός να μετρήσει αντίστροφα από το 5 μέχρι το 0, όπου πρέπει όλοι να βγουν από το χώρο και να επιστρέψουν στη γραμμή τους. Η ομάδα που θα έχει σηκώσει ή ρίξει τους περισσότερους κόνους κερδίζει ένα πόντο και παίζουμε πάλι από την αρχή. Παραλλαγή. Αντί για κόνους χρησιμοποιούμε μικρά κονάκια και σακουλάκια ισορροπίας ρήψεων, όπου η μία ομάδα βάζει τα σακουλάκια από πάνω και η άλλη κάτω από τα κονάκια.